Λοιπόν, στο σημερινό βίντεο θα κάνουμε μια μικρή κριτική του Mogi Super Whale. Έχοντας αυτό το κύβο για περίπου ένα μήνα και έχοντας κάνει αρκετές λύσεις, μπορώ να πω ότι είμαι σε θέση πλέον να πω μια γνώμη για τον κύβο. Αρχικά συνήθως με τα θετικά του κύβου, το οποίο η μεγαλύτερη αναβάθμιση από τον προκάτοχό του, τον Whalong V9, είναι ότι είναι πιο controllable, δηλαδή παρότι έξω το κουτί ήταν αρκετά γρήγορος, έπειτα από το break-in που έκανε μετά από μερικές λύσεις, ο κύβος ήταν αρκετά controllable και κατάφερα να κάνω, αυτό βοήθησε στο να έχω πολύ καλές επιδόσεις κοντά σε αυτές που είχα με τον main μου, τον Edo V3. Επιπλέον ο κύβος έχει διαφορετικό σύστημα στους μαγνήτες που πλέον μπορείς να ρυθμίσεις τους μαγνήτες της γωνίας, όπως και επίσης έχουν μειώσει σε μεγάλο βαθμό το πρόβλημα με τα corner της. Τώρα στα αρνητικά αυτού του κύβου, τα οποία παραδόξως είναι πολύ λίγα σε σύγκριση με τον προκάτοχό του. Το πρώτο αρνητικό είναι προφανώς η τιμή του, η οποία ανέρχεται στα 88 ευρώ και είναι το πρώτο που κοιτάει κάποιος στην αγορά ενός κύβου. Παρ' όλα αυτά, ο κύβος, παρότι είναι μεγάλη τιμή, αν κάποιος έχει τα λεφτά να τη διαθέσει, για μένα αξίζει, και ειδικότερα αυτή τη στιγμή που έχει και 15% έκπτωση στο κατάστημα του CubeStore. Τώρα το δεύτερο αρνητικό, το οποίο είναι καθαρά στα γούστα του καθενός, είναι κυρίως το feeling του. Προσωπικά θεωρώ ότι έχει ένα πολύ harsh feeling και αυτό το πιο ανάλαφρο, δηλαδή θυμίζει λίγο gun, και εγώ προτιμώ κυρίως κύβους πιο smooth και πιο μαλακούς. Παρ' όλα αυτά δεν επηρεάζει καθόλου την απόδοση του κύβου, το οποίο παραμένει εξαιρετική και στο κορυφαίο επίπεδο. Τώρα για τις ρυθμίσεις του κύβου, έπειτα από αρκετές δοκιμές, έχω καταλήξει ότι σε αυτά που μου βολεύουν πιο πολύ είναι οι μαγνήτες να είναι στη ρύθμιση 1, οι οποίες είναι πιο δυνατοί μαγνήτες για τον κύβο, και επίσης στις ρυθμίσεις των ελαττηρίων έχω βάλει στα 5 κλικ. Τώρα πολυπατικά έχω βάλει στον κύβο το Dignitas, το Gravitas και μερικά drops από Mystic, τα οποία προσωπικά για μένα κάνουν τον κύβο να αποδίδει εξαιρετικά. Αυτό ήταν λοιπόν το βίντεο για σήμερα, ευχαριστώ που παρακολουθήσατε και γεια σας.